και από την ασφάλεια ενός μεγάλου κάθε κόμματος. μέρα και ένας. Θέλω να πω, είναι σαν το κινέζικο μαρτύριο της σταγόνας. Το άκουσα και αυτό. Εγώ δεν ξέρω γιατί γίνεται. Αυτό που σίγουρα ξέρω είναι ότι δεν έχει καταφέρει. Από τη στιγμή που εσείς ανακοινώσατε το κόμμα, αυτοί που θέλουν να έρθουν μαζί, γιατί δεν βγαίνουν ανοιχτά και να πούν, αυτοί είμαστε. Ταιριάζουν οι ιδέες της Δώρας Βακογιάννη με τις δικές μας και πάμε μαζί της. Αυτό γίνεται για επικοινωνιακούς λόγους, όχι, κύριε Χατζηνικολάου, για να δημιουργηθεί μεγαλύτερη αίσθηση. Καθόλου. Εγώ πιστεύω ότι οι συνάδελφοι βουλευτές οι οποίοι σήμερα προβληματίζονται με τον Α ή τον Β τρόπο έχουν να πάρουν μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση. Αυτοί όμως μιλούν μαζί σας. Δεν πέφτουν από τον ουρανό. Και κάνουν τεράστιες προσπάθειες να δούνε αν μπορούν τις δικές τους ιδέες να τις περάσουν μέσα από το κόμμα τους. Εγώ δεν κάλεσα κανέναν, κύριε Χατζηνικολάου. Και ήμουν απολύτως ξεκάθαρη σε αυτό. Και στον Μπάτμιντον μάλιστα είπα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν θέλω κανέναν. Το κίνημα της Δημοκρατικής Συμμαχίας έχει σαν στόχο να βγάλει 80 καινούριους και να έχει 20 έμμυρους. Δηλαδή αυτοί δεν έχουν έμμυρους. προσυνεννοηθεί μαζί σας πριν φύγουν από τη Νέα Δημοκρατία. Πώς θα προσυνεννοηθούν μαζί μου πριν φύγουν? Εύκολα, με ένα τηλεφώνημα, με μια συζήτηση, δηλαδή, με ένα φαγητό.